Το αναφέρουμε γιατί θα δούμε σε λίγο και τον Σάσα Ήλιτς να είναι σε διαφορετικό μόδα. Βλέπετε στα δύο τελευταία μάτς με ΑΕΚ και Παναθηναϊκό. Θυμίζουμε το μια ακόμα διεκδίκηση στην μεσαία γραμμή. Θέλει να διορθώσει. Ο Φριτζόνσον επιμένει αριστερά. Η πάσα Βαλέντσια μέσα στην περιοχή. Βαλέντσια του σουτ κοντράρι. Κόρνερ. Σε κέρια θέση. Ο εξτρέμ του Ατρόμητου. Ξανά ο Κούντε από την άλλη πλευρά. Γέλσκι στο 1-1 με τον Πανσεραϊκό. Ο Πολωνός πήγε στον Σέρβο coach. Έντερ δίνει την πάσα στον Βαλέντσια από τα αριστερά, ανεβαίνει και πάλι ο Ατρόμητος. Ο Χιλιανός με την πάσα στα πόδια. Κάθε πάσα στον Γιουπιτάνα δεν περνάει. Τρουιγέ, Ραΐτης, πάσα ωραία τον Γκαρσία. Θέλει να βρει τον Τέλετιτς, παρεμβαίνει ο Βαλέντσια που πισωχωρεί για να βοηθήσει πάρα κοντράει στον Τέλετιτς. Βαλέντσια όπως στα 40 του χρόνια. Ο Άγγελ Λόπεθ με ενδιάμεση στάση μετά τον Βόλο και στον Ατρόμητο βεβαίως, ο πρώην coach των Περιστεριωτών για μικρό διάστημα. Βαλέντσια, το σουτ με δύναμη, ο Κώστιτς μαζεύει. Στο 3 Γκοντσάλεφ θα καταφέρνει. Βαλέντσια δίπλα του. Προθυμένη πάσα Φριτζόνσον και 1-0. Μια στιγμή για τον Βόλο καλή. Στο 30 με τον Γκαρσία η κεφαλιά του. Σέντρα από τα... Οι τραυματισμοί αρκετοί. Υπήρχε και το τσεκάρισμα του Βίτο Ασίσταντ-ρέφερη. Ο γκολ του Μωραήτη, το οποίο τελικά δεν μέτρησε λόγω. Πολύ πιο κοντά στον Γκαρσία και μάλλον τον Μωραήτη δεξιά τώρα. Ναι, έχει αλλάξει λίγο το σχήμα. Τώρα περιμένω να δω λίγο το... Βόλος Ατρόμητος 0-1 με γκολ του Ατζέλσκι από το 25ο λεπτό. Βαλέντσια περνάει, κακή κίνηση από τον Ασλανίδη. Κρατάει ο Χιλιανός. Περιμένει τον Ντεμπόκ, η σέντα τελικά. Γκολ του Ατζέλσκι στο 25ο λεπτό. Ο Ατρόμητος προηγείται με 1-0 κόντρα στον Βόλο. Ο Πολωνός σκοράρει το τέταρτο εφετινό γκολ του και έχει μια μοναδική ευκαιρία στο 39 να τα δει στην περιοχή του Ατρόμητου. Βαλέντσια διώχνει λανθασμένα, Τρουιγέ στη φάση. Ατζέλσκι. Η αλήθεια είναι Τακουνάκι από τον Έντερ, πολύ ωραία για τον Βαλέντσια. Περιμένει ο Γιουπιτάνα, το μαρκάρισμα από τον Τάχατο. Βαλέντσια στο έδαφο. Εδώ και πάλι το μαρκάρισμα από τον Τάχατο στο κυνήγι του Βαλέντσια. Βλέπετε πως κλείδωσε το πόδι του Τάχατο ήδη. Πάρει θέση ο Μπερτόγλου, ξαναγύρισε πίσω για προθέρμανση γιατί περίμεναν το οριστικό αν είναι καλά ή όχι ο Τάχατος και τελικά... Πίεση από τον Μωραήτη, Βαλέντσια, ανεβαίνει ο Έντερ. Βαλέντσια συγκλίνει, πάσα, Γιουπιτάνα. Τζαβέρας πρώτος στην μπάλα. Περνάει για τον Βαλέντσια στην περιοχή. Βαλέντσια στο έδαφος. Πέναλτι. Δείχνει ο Κουμπαράκης στο 56. Ο Βαλέντσια, ο Ατζέλσκι παρακαλάει να πάρει την Βαλέντσια για την εκτέλεση πέναλτι. Ο Τζαβέρας με το γέμισμα. Εδώ η μπάλα περνάει. Είναι στη φάση ο Κόμπα, ο οποίος θυμίζουμε αναγκαστικά έμεινε στα δεξιά ως μπακ. Με Ατζέλσκι και Ασλανίδη. Σωτήρι 3 γκολ με τον Άρη. Ο Ατρόμητος 3 και με την Λαμία 2 εδώ. Ο Σάσα Ήλιτς σκοράρουν. Το ότι πετυχαίνει σε 2 μάτς συνεχόμενα από 3 γκολ κάτι δείχνει. Τώρα είναι στα 2 με τον Βόλο και ανεβαίνει με τον Βαλέντσια εκτός το μάτς. Ανεβαίνει ο Βόλος, Μωραήτης. Βοηθάει ο Βαλέντσια. Σημερινή μάχη των δύο ομάδων στο Πανθεσσαλικό στάδιο. Δύσκολο ο Ατζέλσκι για τους Περιστεριώτες. Εδώ κυλάει ωραία η μπάλα για τον Ατρόμητο. Πρωτουσχέλη. Πάσα στην πλάτη του Βαλέντσια. Κατάει ο Βαλέντσια μετά τον 1-2 με τον Γιουπιτάνα. Ντεμπόκ. Το γέμισμα και πάλι. Βέργος. Θα πάρει το φάουλ. Τριγωνάκι από τους παίκτες του Βόλου. Κίτσο στη γραμμή. Βαλέντσια. Στη φάση και φάουλ για τον Βόλο.
Κάρτα στον Βαλένσια για αυτό το μαρκάρισμα. Κυτρινισμένος και ο Χίλιανος Εξτρέ, ποιος ακόμα συζητάει με τον Κουμπαράκη. Έρλινγκ Μάρκ, Βαλένσια. Βαλένσια από τα αριστερά κρατάει μπάλα, δεν μπορεί να ξεφύγει. Η Κούντε, πάσα στον Βαλένσια, δεν είναι πετυχημένη. Τα λεπτά περνούν. Ο Ατρόμητος προηγείται με 2-0 κοντά στον Βόλο με τα 2 γκολ του Ατζέλσκι. Ο Ατρόμητος ο οποίος... Βέργος, Γκλάφτσιτς μαζεύει την μπάλα. Βέργος και Αστρανίδης σε νέα μονομαχία. Ντίρξ, δυνατή παλιά από τον Βέλγο. Ωραία πάσα από τον Κούντε που έχει κάνει καλό παιχνίδι ο Καμερουνέζος. Η σέντρα Αστρανίδης, Κίτσος από μακρόν Ατρόμητο στους 22 βαθμούς. Πάνω από την Λαμία. Αριστερά στον Βέργο. Βέργος η σέντρα, δεύτερο δοκάρι από μάκρυνση από τον Λούνα σε κόρνερ. Εδώ και πάλι η σέντρα από τα αριστερά του Βέργου. Έτοιμος να την αξιοποιήσει ο Βαλένσια. Κώστης για ένα τελευταίο γέμισμα, δεν προλαβαίνει τίποτα άλλο. Τελικό αποτέλεσμα Βόλος Ατρόμητος 1-2.